Για πες μου τι θα φας. Λοιπόν, θέλω κάτι ελαφρύ, αλλά χορταστικό, γιατί έχω ξεκινήσει γυμναστήριο. Το έχουμε? Εννοείται. Ορίστε. Μακαρόνια αλαφριά, χωρίς σάλσες και χωρίς κρέμες, με φρέσκα. Φιλέτο οκτώμπλο κομμένο, ψιλοκομμένο, μανιτάρια, σοταρισμένο κερμίδι και πράσινη και κόκκινη πεπεριά. Κάτι λίγο πιο γυμναστηριακό. Να το, κοτόμπλο φλέτο ψητό με ροζότο ωραίο. Ωραίο, αλλά νομίζω ότι θέλω κάτι άλλο. Ομλέτα με γαλαμπούλα και μανιτάρια και μοτσαρέλα και πράσινη πεπεριά. Πολύ ωραίο και αλαφρύ. Κάτι άλλο. Τι άλλο μας έχεις κουράζει. Κάτι πιο. Μου πες να φας πίτσα που είναι αλαφρύ και ωραία με μοτσαρέλα και φρέσκο κρέμα, όχι με σάλσα και γαλαμπούλα, μανιτάρια, ντομάτα. Αυτό τώρα είναι διέτη. Ναι ρε παιδάκι μου, είναι αλαφριά. Το θέμα δεν είναι τι θα φας, τι θα διαλέξεις. Έλα στο Όσκαρ Χαλιβά 53 και προσπάθησε να πάρεις ένα. Σε προκαλώ.